Γεια σε όλους και πάλι και καλώς ήρθατε στο έκτο μάθημα με τα μαθήματα για αρχάριους για γιουκαλίλι. Αν δεν καταλαβαίνετε κάτι στο συγκεκριμένο μάθημα ή δεν ξέρετε τι είναι αυτή η σειρά, μπορείτε να κάνετε κλικ εδώ πέρα και να δείτε τα προηγούμενα μαθήματα που έχω βάλει σε playlist. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε μία παραπάνω αξία. Θα μιλήσουμε για εναλλαγή διαφόρων αξιών μέσα στο ίδιο μέτρο, αλλά και για τα 3/4. Στο προηγούμενο μάθημα λοιπόν είχαμε μιλήσει για τα ολόκληρα, για τα μισά και για τα τέταρτα. Επομένως, αν θέλουμε να μικρύνουμε την αξία ακόμη περισσότερο από τέταρτα, θα έχουμε, όπως είναι λογικό, 8. Επομένως, σε κάθε χρόνο δεν γίνεται πλέον μόνο ένα strumming, αλλά γίνονται δύο, τα οποία μοιράζονται και εισάξια, έτσι. Επομένως, πηγαίνοντας από το 1 στο 2, έχουμε 2 strum. Συνήθως το δεύτερο είναι προς τα πάνω. Δηλαδή, έχουμε 1, 2. Έτσι, για να καταφέρουμε να παίξουμε σωστά τα 8, πολλές φορές χρησιμοποιούμε μια άλλη λέξη, ας πούμε το και έχουμε 1 και 2 και... Πολύ πιο εύκολο βέβαια να χρησιμοποιήσουμε τους αγγλικούς όρους, καθώς το 4 είναι από μόνο του 3 σύλλαβες, μαζί με το και γίνονται 4 και μπερδεύει λίγο, ενώ στα αγγλικά είναι όλα μονοσύλλαβα, οπότε έχουμε one and, two and, one and, two and, three and, four and. Αν θέλουμε να το οριοθετήσουμε αυτό χρησιμοποιώντας έναν μετρονόμο όπως την προηγούμενη φορά, βάζω το μετρονόμο στο 80, θα δούμε ότι μεταξύ των δύο κλικ που ακούμε από το μετρονόμο πρέπει να υπάρχουν ακριβώς δύο χτυπήματα. Καμιά φορά ίσως να βοηθάει να κοιτάτε το μετρονόμο, ανάλογα με το τι μετρονόμος είναι, εφόσον εδώ για παράδειγμα υπάρχει η βελόνα η οποία πηγαίνει δεξιά και αριστερά, το οποίο υπάρχει σε πάρα πολλούς μετρονόμους, καθώς είναι μια προσομοίωση του παλιού κλασικού σύλληνου μετρονόμου. Έτσι, όταν η βελόνα είναι από την μία πλευρά, έχουμε το 1, όταν βρίσκεται στην κορυφή έχουμε το και από εκεί είναι το 2 και 3 και 4 και. Επομένως, αν ξεκινήσετε να παίζετε με το μετρονόμο, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε γι' αυτό, αν σας βοηθάει, αλλά μην γίνει μια κακή συνήθεια, μην φτάσουμε στο σημείο να μην μπορούμε να παίξουμε μετά χωρίς να κοιτάμε το μετρονόμο, γιατί δεν θα υπάρχει ένας μετρονόμος κάτω από πραγματικές συνθήκες, δεν θα μπορούμε να το κοιτάμε, θα ακούμε κατά πάσα πιθανότητα έναν drummer, ένα κρουστό, ένα κάτι το οποίο δεν θα κινείται μπροστά μας. Τώρα, ενώ την προηγούμενη φορά είπαμε ότι δεν θα μπλέξουμε τις αξίες μεταξύ τους, θα κάνετε παραδείγματα μόνο με ολόκληρα, μόνο με μισά, μόνο με τετάρτα, αυτή τη φορά θα τις μπλέξουμε. Τα 8 θα τα παίξετε μόνο τους ξεχωριστά, θα κάνετε ασκήσεις με μία συγχορδία, με 8, με 2 συγχορδίες όπως την προηγούμενη φορά, αλλά θα μπλέξουμε όλες τις υπόλοιπες. Δηλαδή, ένα απλό παράδειγμα είναι μισό, τέταρτο, τέταρτο. Και να είναι όλα τα μέτρα έτσι. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Κάτι επίσης που μπορούμε να κάνουμε να ξεκινήσουμε με ολόκληρο, να βάλουμε μισά και μετά να βάλουμε τέταρτα. Επομένως, να έχουμε στη σειρά κάτι τέτοιο. Εδώ τελειώνουμε προς το πάνω με τις αξίες. Προφανώς και υπάρχουν μικρότερες αξίες από τα 8, αλλά δεν θα επεκταθούμε ακόμα εκεί. Ενώ έχουμε μιλήσει αυτή τη στιγμή μόνο για τα 4/4 και φυσικά έχουμε πει ότι ένα τεράστιο κομμάτι της μουσικής είναι γραμμένο σε 4/4, ειδικά της σύγχρονης της pop μουσικής, όμως υπάρχει και πολλή μουσική σε 3/4. Επομένως, στα 3/4 τι κάνουμε? Ακριβώς το ίδιο, αλλά μετράμε 3 χρόνους. Εφόσον μετράμε 3 χρόνους, πλέον το ολόκληρο δεν έχει πολύ νόημα, εφόσον έχουμε πει ότι το ολόκληρο είναι 4 χρόνοι, άρα δεν θα μπορούσε να υπάρχει μέσα στα 3/4. Άρα, εδώ θα χρησιμοποιήσουμε για πρώτη φορά το μισό παρεστιγμένο. Δεν θα επεκταθούμε
στο πού αλλού μπορεί να χρησιμοποιηθεί το παραισθηγμένο, αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι αυτή η μικρή βουλίτσα που λέμε παραισθηγμένο είναι ότι παίρνει και προσθέτει στην νότα την μισή της αξία. Δηλαδή, εφόσον έχουμε τώρα μισά, με το παραισθηγμένο γίνεται μισό και μισό του μισού. Έτσι, άρα το μισό του μισού είναι τέταρτο. Άρα, πλέον αυτή η νότα, εφόσον είναι μισό με παραισθηγμένο, είναι μισό και τέταρτο. Είναι σαν να έχουμε ενώσει ένα μισό και ένα τέταρτο. Άρα το μισό με το τέταρτο μαζί πιάνουν 3 τέταρτα. Επομένως, πολύ απλή άσκηση, χρησιμοποιούμε μισά παραισθηγμένα σε 3 τέταρτα για να παίξουμε τη συγχορδία μας και πάλι. Και έχουμε 1, 2, 3, 1, 2, 3 κτλ. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και στο μετρονόμο μας. Υπάρχει μάλιστα και επιλογή, ώστε να μην ακούμε το διαφορετικό κλικ στο κάθε 4. Αλλά αν πω εδώ και βάλω 3, 1, 2, 3. Αν θέλετε να δείτε να ακούσετε κάποια κομμάτια για να νιώσετε τη διαφορά στα 3 τέταρτα, μπορείτε να ακούσετε την πλειοψηφία των βάλς κομματιών. Αυτό ήταν όλο το μάθημα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, κάντε το share και αυτή τη φορά και κάντε subscribe, καθώς θα ακολουθήσουν και άλλα μαθήματα, θα δούμε περισσότερα πράγματα για τα αριθμικά και φυσικά θα μιλήσουμε και για περισσότερες συγχορδίες. Καλή συνέχεια και καλά παίξιματα σε όλους.